Γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε χαλβά φαρσάλων. Αυτός ο πανηγυριώτικος, ξέρετε, είναι εύκολος, είναι νόστιμος και για όλο το χρόνο. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε οτιδήποτε, θα φτιάξουμε λίγο το μείγμα μας. Εδώ έχω 550 γραμμάρια ζάχαρη, από την οποία θα βάλω περίπου τα 400 γραμμάρια. Αυτή θα την εφυλάξω για να την καραμελώσω, να της δώσω χρώμα δηλαδή. Θα βάλουμε 1 λίτρο νερό παγωμένο, ...250 γραμμάρια νησεστέ, μία τσιμπιά αλάτι, θα ανακατέψω, το νερό μας να είναι παγωμένο, με τη φωτιά μας. Ρίχνουμε λίγη από τη ζάχαρη. Το σύνολο της ζάχαρης που σας δίνω είναι 550 γραμμάρια. Εντάξει. Ρίχνουμε τη ζάχαρη και περιμένουμε να λιώσει, να καραμελώσει. Μην μου βάζετε πολύ μαζί, θα αφήνετε να λιώνει αυτή που υπάρχει και μετά θα προχωράτε σε άλλη, γιατί υπάρχει περίπτωση να μας κάνει βροβελάκια. Λοιπόν, έλειωσε αυτή, πάμε να ρίξουμε λίγο ακόμα. Περιμένουμε να λιώσει τώρα και η υπόλοιπη. Θα ρίξουμε λίγο από το βούτυρό μας. Το σύνολο του βούτυρου είναι ή του λαδιού ή της μαργαρίνης είναι 150 γραμμάρια. Λοιπόν, ανακατεύουμε πάλι τον νησεστέ μας. Τώρα θα μας γίνει μια ωραία καραμέλα μέσα, θα σκληρύνει. Μην το φοβηθείτε όμως, γιατί με τη θερμοκρασία θα ξαναλιώσει. Λοιπόν, ρίχνουμε μέσα. Μην το φοβάστε καθόλου. Βλέπετε που σας λέω ότι θα σφίξει λιγάκι και θα γίνει καραμέλα. Όμως μόλις ζεσταθεί το μείγμα μας θα είναι μια χαρά. Θέλουμε πολύ χαμηλή φωτιά. Λοιπόν, και τώρα σιγά σιγά θα αρχίσουμε να ρίχνουμε το βούτυρο. Θα ενσωματώσουμε το βούτυρό μας. Αντί για βούτυρο μπορείτε να βάλετε καλαμποκέλαιο ή να βάλετε σπορέλαιο. Συνεχίζουμε, ρίχνουμε και άλλο βούτυρο. Θα ρίξουμε τώρα και το επόμενο βούτυρο. Και θα αρχίσουμε το ανακάτεμα να ενσωματωθεί και αυτό. Λοιπόν, για να του δώσουμε άρωμα θα του βάλουμε λίγο βανίλια. Έτσι, αν δεν έχετε υγρή βανίλια μπορείτε να βάλετε 2 καψουλίτσες. Θα ρίξουμε και τα αμύγδαλά μας τώρα. Να ενσωματωθούν και αυτά. Οπότε κλείνουμε τη φωτιά μας και πάμε να το βάλουμε σε ταψάκι. Τον μεταφέρουμε σε ένα ταψάκι. Απλώνουμε. Τον έχουμε στρώσει. Θα πάρουμε λίγη καστανή ζάχαρη. Θα ρίξουμε από πάνω. Έτσι, για να του δώσουμε αυτό το κάψιμο που κάνει. Λοιπόν, τώρα μπορείτε να το βάλετε στο φούρνο, στο γκριλ, μέχρι να καεί λιγάκι από πάνω. Εάν έχετε καμινέτο, το κάνετε με καμινέτο. Θα σας δείξω την εκδοχή με το καμινέτο.
Βλέπετε που παίρνει το χρώμα του. Λοιπόν, κατά αυτόν τον τρόπο θα κάνω και το υπόλοιπο. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!